Σύμφωνα με τα καινούργια δεδομένα, έχει καταργηθεί η άδεια διαβίου μάθησης 1 και 2 και υπάρχει μόνο μία. Για να πάρει κάποιος την άδεια αυτή ή για να ανανεώσει την άδεια, αν ήδη την έχει, πρέπει να πληρεί κάποιες κτηριακές προϋποθέσεις, οι οποίες για τα ελληνικά δεδομένα είναι πάρα πολύ δύσκολες. Δηλαδή, θέλουμε πάρα πολλά τετραγωνικά, θέλουμε πρόσβαση για ΑΜΕΑ, ναυατόρια, τουαλέτες, αίθουσες κτλ. Πρέπει να υπάρχει μια αίθουσα μηχανογράφησης με έναν υπολογιστή για κάθε σπουδαστή και πολλά άλλα. Πόσα κτίρια πραγματικά στην Αθήνα μπορούν να καλύψουν αυτές τις προϋποθέσεις. Επίσης, χρειάζεται ένα μήνυμο προσωπικό. Διευθυντής, υποδιευθυντής, υπεύθυνος σπουδών, όλοι αυτοί με μεταπτυχιακά, διδακτορικά ή πάρα πολλών χρόνων εμπειρία. Μία γραμματέας, ένας υπεύθυνος υπολογιστών, ένας υπεύθυνος προγραμμάτων σε περίπτωση που τα μαθήματα γίνονται online και πολλά άλλα. Προγράμματα πιστοποιεί ΕΟΠΕΠ. Οι ειδικότητες που πιστοποιούνται από τον ΕΟΠΕΠ είναι αναρτημένες στο site του οργανισμού. Εκεί λοιπόν μπορείτε να δείτε ποια προγράμματα πιστοποιούνται, αλλά και ποια κέντρα διαβίου μάθησης. Σε αυτή τη λίστα δεν συμπεριλαμβάνονται ειδικότητες από τον εναλλακτικό χώρο. Έτσι λοιπόν δεν μπορεί να δοθεί καμία πιστοποίηση για εναλλακτικές σπουδές από τον ΕΟΠΕΠ, γιατί στη λίστα του δεν συμπεριλαμβάνονται αυτές. Έτσι λοιπόν, όταν υπάρχει κάποια άδεια, αφορά κυρίως τις κτηριακές εγκαταστάσεις και επάρκειες παρά το κομμάτι των σπουδών. Ελπίζουμε να λύσαμε τις απορίες σας όσον αφορά το συγκεκριμένο θέμα. Πολλοί επίσης μας ρωτάτε για τις πιστοποιήσεις που υπάρχουν στο χώρο και τι αυτές καλύπτουν. Πάρα πολύ σύντομα θα σας απαντήσουμε μέσω βίντεο, οπότε κάντε follow, like, ακολουθήστε μας και θα λυθούν όλες σας οι απορίες.